που πέρα από τους οργανωτές νομίζω η παρουσία των κατοίκων είναι αυτή που την τονώνει και της δίνει νόημα και σημασία. Να συγχαρώ την Οργανωτική Επιτροπή Παναγιώτη με το ΚΕΠΑΠ και το Πνευματικό Κέντρο των Ναυτικίων για μια εξαιρετική μέρα αναβίωσης ταξιδιού στην ιστορία, τον πολιτισμό, την παράδοση της περιοχής. Και να πω ότι αυτή η εκδήλωση έγινε ήδη αντικείμενο έλξης ενδιαφέροντος για δύο εξαιρετικούς φίλους της Ελλάδας και της Κορινθίας που είναι απόψε μαζί μας. Είναι ο πρέσβης του Βιετνάμ στην Ελλάδα, που ταυτόχρονα μου επιτρέπει να τον αποκαλώ πρέσβη του Βιετνάμ στην Κορινθία. Είναι ο κύριος Πιν Φου, ο οποίος είναι άνθρωπος με γνώση της ιστορίας μας και του αρχαίου πολιτισμού, με ενδιαφέρον για την τοπική μας παράδοση και μέσα σε ένα σφιχτό πρόγραμμα ήρθε σήμερα να μας επισκεφτεί και φιλοξενεί και είναι και μαζί μας ο πρέσβης του Βιετνάμ στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στο Βέλγιο, ο κύριος Σεν Τζου. Εμείς θα έχουμε την ευκαιρία και με τον Δήμαρχο και με τον Χρήστο, τον Δήμαρχο βουλευτή μας, να μιλήσουμε, γιατί έχουμε καθιερώσει μια συνεργασία με μια χώρα 96 εκατομμυρίων ανθρώπων, που είναι γνωστή σε όλους μας για τις μεγάλες μάχες και τις θυσίες που έκανε για την εθνική της ανεξαρτησία, αλλά είναι γνωστή και σήμερα γιατί κάνει έναν αγώνα για το λαό της, μέσα από τους μεγάλους ρυθμούς ανάπτυξης που γνωρίζει και μέσα από την ανασυγκρότηση της οικονομίας της. Προωθούμε λοιπόν τουριστικές και εμπορικές σχέσεις με αυτή τη χώρα, αλλά πριν προχωρήσω σε οτιδήποτε άλλο θα ήθελα να δώσω το λόγο στον κύριο Πιν Φου για ένα μικρό χαιρετισμό. Thank you very much, Mr. Dennis. We are very honored to be here in this very beautiful village. And the event that we have just enjoyed is a great feature of culture. And I think this series of television show has great importance in life. And it could be learned from many countries in the world, including Vietnam. And on this occasion, I would like to present to the mayor of Corinth the small token gift. It is also a small token of culture. So I would like to present to you. Thank you very much. And thank you for having us here. Have a good evening. Καλησπέρα και από μένα. Θα κάνω τον ρόλο του μεταφραστή σήμερα. Ο πρέσβης απλώς είπε ότι είναι μεγάλη τιμή που βρίσκεται εδώ πέρα. Θέλει να ευχαριστήσει όλους εσάς που είστε εδώ πέρα και που τον υποδέχεστε και τον φιλοξενείτε με την ζεστασιά όλων μας. Και επίσης είπε ότι το τηλεοπτικό σοου στο οποίο συμμετέχει σήμερα είναι πάρα πολύ σημαντικό και πρέπει να είμαστε υπερήφανοι για τους τόπους μας και θα ήθελα να το δει να γίνεται και σε άλλες χώρες εκτός από την Ελλάδα. Θα ήθελα να είστε καλά και από μένα. Και ο πρέσβης, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο κύριος Σεν Τζου είναι ο πρέσβης του Βιετνάμ στην Ευρωπαϊκή Ένωση και ταυτόχρονα πρέσβης του Βιετνάμ στο Βέλγιο και στο ΝΑΤΟ. Έχει ξαναεπισκεφτεί την πατρίδα μας. Είναι και αυτός ελληνολάτρης και φίλος της πατρίδας μας. Ένα μικρό σύντομο χαιρετισμό και από αυτόν. Mr. Σεν Τζου. Good evening, ladies and gentlemen. I'm very delighted to be part of you tonight because I feel very happy for many reasons. Είναι πολύ μεγάλη χαρά που βρίσκεται μαζί μας σήμερα για πολλούς λόγους. My first reason is that I happen to be here for another event. And I feel very privileged to be invited to you to attend a cultural event of the village because before being ambassador in Brussels, I was the chair of Vietnam National Commission for UNESCO and Culture. Είναι πολύ χαρούμενος που βρίσκεται εδώ πέρα κυρίως
επειδή έχει έρθει στην Ελλάδα για μια άλλη εκδήλωση και είναι πάρα πολύ χαρούμενος που μπορεί να είναι και στα Αθήκια σήμερα, και λέει ότι πριν αναλάβει πρέσβης του Βιετνάμ στις Βρυξέλλες ήταν υπεύθυνος για τον πολιτισμό και στις σχέσεις του Βιετνάμ με την UNESCO. In Vietnam, we organize many events like this. And in Vietnam, we have 7,000 village festival like this one. Στο Βιετνάμ κάνουν πολλές φορές παρόμοιες εκδηλώσεις και έχουν 7.000 χωριά όπου προσπαθούν να τηρούν την παράδοση. So I have the feeling like I am at home in Vietnam because I see so many friends and I'm very pleased to see the great people still love culture. Όμως στα Αθήκα θα θέλαμε να βλέπαμε πολλούς ταξιδιώτες που έρχονται προς την Πελοπόννησο, που πηγαίνουν είτε στην Κόρινθο, είτε στην Πάτρα, στην Νεμαία, στο Άρβος, να σταματάνε καμιά φορά και στα Αθήκα. Έχουν πολλά πράγματα τα οποία θα τους ενδιαφέρουν, και τα τοπικά προϊόντα και την ιστορία μας, και είμαστε και πάρα πολύ φιλόξενοι. Το ότι είσαστε πάρα πολύ φιλόξενοι και είμαστε πάρα πολύ φιλόξενοι, αυτό το διαπιστώνουμε η διεισόμαση. Είδατε λοιπόν ότι στην εκπομπή μας σήμερα εδώ έχουμε και ανθρώπους επισήμους, πολύ επισήμους, εξέχουσες προσωπικότητες, και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Περάσανε πολλά μηνύματα αισιοδοξίας. Λοιπόν, θα δώσω το λόγο τώρα στον Δήμαρχο Κορινθίων, που τιμά την εκδήλωση, που τιμά την εκπομπή, τον κύριο Αλέκο Πνευματικό, που τον έχουμε. Καλησπέρα σας, κύριε Δήμαρχε. Καλησπέρα σε εσάς, συγχαρητήρια για την εκπομπή, για τη βοήθεια που προσφέρετε εδώ για να προβληθεί μια περιοχή, ο πολιτισμός της, τα τοπικά προϊόντα. Εγώ θα ήθελα να δώσω συγχαρητήρια όμως και σε όλους τους κατοίκους που αγκάλιασαν την Οργανωτική Επιτροπή, και σήμερα πιστεύω θα ζήσουμε μια αξέχαστη βραδιά, μια βραδιά πολιτισμού, αλλά και ανάδειξης τοπικών προϊόντων και των δυνατοτήτων που έχουμε εμείς οι Έλληνες, και εδώ ιδιαίτερα των δυνατοτήτων που έχουν οι κάτοικοι εδώ στα Αθήκα. Συγχαρητήρια σε όλους. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χωρίς τη βοήθειά σας δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε σήμερα αυτό που κάνουμε, και φυσικά χωρίς την βοήθεια και του κυρίου Λέκα εδώ. Χωρίς τη βοήθεια του ΚΕΠΑΠ, του Προέδρου, του κυρίου Λαμπρινού, του Κέντρου Πολιτισμού, Αθλητισμού και Περιβάλλοντος, δεν θα γινόταν τίποτα. Όλα αυτά γίνονται από το ΚΕΠΑΠ με τη στήριξη και με την υποστήριξη την βέβαια τη δικιά μας και με τη βοήθεια όλων των κατοίκων. Είναι και για το Αθήκα, και για τον Αγιάννη και για τον Λαμάνο. Από κοινού κάνουμε αυτή τη μεγάλη εδώ πέρα εκδήλωση, που είναι ένα ταξίδι, ένα οδηπορικό, που ξεκίνησε πριν 20 μέρες, αναδεικνύοντας τις αξίες του τόπου μας και τις ανθρώπινες αξίες και της κοινωνίας και του περιβάλλοντος, αλλά τις αξίες προπαντός των παραδοσιακών φαγητών και δήμων. Αναδείξαμε την ιστορία του χωριού, τα είδη και έθιμα, και σήμερα είμαστε εδώ να τα δούμε στην πράξη. Τα παραδοσιακά φαγητά μας, τα προϊόντα μας, που είναι τα κυριότερα λάδι, κρασί και κτηνοτροφικά, και τα παράγωγά τους. Έχουμε φαγητά παραδοσιακά που κάνουν οι μητέρες μας και οι γιαγιάδες μας, και έχουμε και τα τοπικά χορευτικά τμήματα που θα χορέψουν χορούς παραδοσιακούς. Στο τέλος του βραβεύουμε επιφανείς ανθρώπους που είναι από τα Αθήκα, κάτω από τα Αθήκα, και έχουν μεγάλη προσφορά στην Ελλάδα. Την εκδήλωση αυτή την κάνει το Κέντρο Πολιτισμού και Αθλητισμού του Δήμου Κορινθίων, σε συνεργασία με το Πνευματικό Κέντρο Αθηκίων, που είμαι συντονιστής εγώ. Εγώ θα ευχαριστήσω όλους τους παράγοντες που βοήθησαν, τα παιδιά του Πνευματικού Κέντρου Αθηκίων, τις γυναίκες που φτιάξανε τα φαγητά, τη χοροδία του Καπί, την οποία την κάναμε πριν 20 μέρες, και τόσο σύντομα θα μας παρουσιάσουν εδώ πέρα διάφορα τραγούδια παραδοσιακά. Το Κλαρίνο, που είναι εγγονός μεγάλου οργανοπαίχτη, και ειδικά την εθελοντική ομάδα προστασίας περιβάλλοντος και όλο τον κόσμο που βοήθησε αυτή την εκδήλωση. Ευχαριστώ, και είναι μια ιδιαίτερη χαρά και τιμή για μένα ότι σήμερα παρουσιάζεται όλη η ιστορία του χωριού μου.